ήρθατε στην Άτρακτο, την εκπομπή Μεγάλα Πώς, Founders Edition, powered by Endeavor. Γεια σας. Εγώ ονομάζομαι Στήρης. Εγώ Άννα Μαρία. Ονομάζομαι Περικλής. Και εγώ Μαρία. Και εγώ Μιχάλης. Και χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Και εμείς. Θέλουμε να μάθουμε την ιστορία σας και πώς φτάσατε εδώ πέρα σήμερα. Δεν είναι και πολύ μεγάλη, με 35 χρονών, οπότε κανονικά σχολείο, σε ένα δημόσιο στα Βρυλίσια. Πολύ ωραία ανέμελα παιδικά χρόνια, πολύ παιχνίδι, πολύ λέγκο. Μετά γυμνάσιο, λύκειο, τα κλασικά, πανελλήνιες. Μετά πέρασα πολυτεχνείο και τα λέμε όλα τώρα. Όχι, θα σας τα πω. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Λοιπόν, γενικά δεν ήμουν αυτό που λέμε ο top μαθητής, γιατί εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ τα μαθηματικά, όλα τα υπόλοιπα δεν μου πολύ έβγαιναν. Ευτυχώς είχα κάποιους καθηγητές που με βοήθησαν λίγο να δω την κλίση. Μετά στο Πολυτεχνείο πάλι βαρέθηκα πάρα πολύ, οπότε το παράτησα και πήγα Ντουμπάι και δούλευα σε ρομπότς. Και εκεί αγάπησα πάρα πολύ τα ρομπότς και την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα είμαι τόσο έντονα στον χώρο της πληροφορικής, αλλά εν τέλει κάποια στιγμή στα 23 κατάλαβα ότι αυτό είναι εμένα. Πώς καταφέρατε να χτίσετε μια τόσο επιτυχημένη επιχείρηση και ποιοι παράγοντες σύμβολαν σε αυτό? Σίγουρα πάρα πολύ τύχη, πάρα πολύ όρεξη, τρέλα. Ειδικά όσο πιο νέος είσαι, δεν έχεις υπολογίσει όλα τα ρίσκα και απλά είναι να αγαπάς αυτό που κάνεις. Ακούγεται κλισέ, αλλά όταν το αγαπάς, βρίσκεις τρόπους να το κάνεις να παραμείνει ζωντανό. Πάρα πολλές φορές ήμασταν να πεθάνουμε σε εταιρεία, δηλαδή συνέχεια, αλλά βρίσκεις τρόπους, δηλαδή λες όχι, θα βρω, και είσαι πιο δημιουργικός και στη λύση σου. Γιατί αν υπάρχει ένα βιβλίο απλά πώς να τρέξω μια επιχείρηση, σου τα λέει όλα σωστά, αλλά το περιβάλλον στο οποίο ζουν οι επιχειρήσεις, ο πραγματικός κόσμος, δεν είναι ποτέ ιδεατός. Άρα ναι, πολύ τρέλα και όρεξη. Όταν ξεκινήσατε την Orpheum, ποιοι ήταν οι στόχοι της εταιρείας? Ωραία. Λοιπόν, όταν ξεκινήσαμε πριν 8 χρόνια, βασικά ήταν μια πολύ διαφορετική εταιρεία, γιατί ο Chris και ο Drew, προφανώς τα ονόματα είναι ξένα, τα παιδιά είναι Αμερικάνοι, από το Λος Άντζελες, είχαν μια ιδέα να φτιάξουν κάτι σαν SoundCloud. Δεν ξέρω αν το ξέρετε το SoundCloud. Ανεβάζεις τα κομμάτια σου και κάποιος μπορεί να τα ακούσει, να τα αγοράσει. Σαν το Spotify. Κάτι σαν. Πολύ περίπου, απλά μπορεί να αγοράσει και το κομματάκι. Οπότε αυτό ήταν ο πρώτος στόχος. Εμένα δεν με πολύ ενδιαφέρει. Τέλος πάντων, μπήκα να βοηθήσω τα παιδιά. Και μετά από 2 χρόνια που ήρθε και ο Ρομπ, ο οποίος είναι ο νέος CEO της εταιρείας και ήταν έτσι μεγάλο όνομα στη μουσική βιομηχανία, μας άλλαξε λίγο τους στόχους και μας λέει: κοιτάξτε, αντί να λύνουμε προβλήματα που να αφορούν τους πολύ μικρούς καλλιτέχνες και να προσπαθούμε να κάνουμε μια σταγόνα στον ωκεανό, πάμε να βοηθήσουμε τον ωκεανό. Άρα να λύνουμε μεγάλα προβλήματα. Οπότε μετά καταλάβουμε ότι okay, αφού εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε τη μουσική και τους δημιουργούς, ας το κάνουμε πιο σωστά. Οπότε άλλαξε η στόχη μετά από 2 χρόνια και ακόμα και σήμερα αλλάζει και βελτιώνεται. Δηλαδή, γιατί όσο περισσότερο είσαι μες στο πρόβλημα και όσο περισσότερο μαθαίνεις, τόσο καλύτερα να προσανατολίζεσαι. Ποιο ήταν το μεγαλύτερο επίτευγμά σας στο ταξίδι σας? Οι συνεργάτες. Δηλαδή έχουμε τώρα μια μεγάλη ομάδα, 700 άτομα σε όλο τον κόσμο, που πριν 5 χρόνια ήμασταν μόνο 5 άτομα. Οπότε όλοι αυτοί οι άνθρωποι, όλες αυτές οι οικογένειες που δουλεύουν για μας, συνεργαζόμαστε, αυτό είναι το πιο ωραίο. Γιατί κατά τα άλλα, εντάξει, τεχνολογικά προβλήματα, πάρα πολύ ωραία, φοβερό, αλλά η ικανοποίηση ότι έχουμε χτίσει μια οικογένεια που λέμε Orpheum είναι απίστευτο. Ποιο ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετώπισε η εταιρεία σας και πώς καταφέρατε να το επιλύσετε? Καλά, έχω πάρα πολλά και δεν μας φτάνει ο χρόνος. Πολλές διαφορετικές κρίσεις. Δηλαδή, προφανώς, μία από τις πιο πρόσφατες ήταν ο COVID, που ξαφνικά μέσα σε μία μέρα βλέπουμε ότι δεν ήταν τα πράγματα όπως τα φανταζόμασταν και βλέπουμε το τζίρο της εταιρείας τις πρώτες 2 εβδομάδες να αρχίσει να πέφτει αρκετά και αυτό μας άγχωσε. Παρ' όλα αυτά λέμε ότι αυτό που κάνουμε σίγουρα έχει νόημα, σίγουρα βοηθάμε καλλιτέχνες στον ψηφιακό κόσμο και εν τέλει είδαμε ότι μετά από 2 μήνες που όλοι είχαν μείνει σπίτια τους και έβλεπαν παραπάνω Netflix, παραπάνω YouTube, άρχισε να ανακάμπτει. Αυτούς τους 2 μήνες όμως εμείς παραμείναμε focused και λέμε αξίζει, πρέπει να συνεχίσουμε. Οπότε γενικά είναι αυτό που είπα και πριν, ότι
λίγο τρέλα και να πιστεύεις αυτό που κάνεις. Υπήρξε ποτέ κάποιο μεγάλο λάθος? Ναι. Καλά, προφανώς. Ναι. Πρώτα απ' όλα η Orpheum είναι η 4η startup. Προφανώς οι άλλες 3 δεν πήγαν πολύ καλά. Και μέσα στην Orpheum εννοείται έχουμε κάνει πάρα πολλά λάθη. Ευτυχώς είμαστε τυχεροί και δεν έχουμε κλείσει. Αλλά προφανώς και έχουμε κάνει και υπάρχουν. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι επειδή βλέπετε σειρές, ταινίες, διαβάζετε άρθρα, είναι όλα τέλεια. Ναι. Λάθη κάνουμε, το θέμα είναι εντάξει, πόσο γρήγορα τα ξεπερνάμε. Αυτό. Τώρα κάποιο συγκεκριμένο δεν είναι ότι αποφεύγω να απαντήσω, αλλά ποιο να πρωτοπώ. Είχατε ανθρώπους τότε που δεν σας στήριζαν και αν σας επηρέασε αυτό με την καριέρα σας? Ναι, εντάξει. Και, εγώ ξεκίνησα την πρώτη μου startup πριν την Orpheum, πριν πλέον 12 χρόνια, 14, εκεί. Στην Ελλάδα δεν υπήρχε ακόμα έντονα όρο startup. Ήμασταν απλά κάποιοι λίγοι. Σήμερα οι περισσότεροι έχουν έτσι, ωραίες μεγάλες εταιρείες που τις ξέρετε. Να. Αλλά η οικογένειά μου τότε έλεγε τι θα πας να φτιάξεις εσύ μια τεχνολογική εταιρεία εδώ στην Αθήνα. Πριν 14 χρόνια ήταν αυτό που λέγαμε και η βαριά κρίση. Βρες μια δουλειά. Και μόνο τα τελευταία λίγα χρόνια έχει αρχίσει το startup να φαίνεται ότι μπορεί να είναι και αυτό δουλειά. Κατά συνέπεια, ναι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο να δεχτούν ότι για πολύ μεγάλα διαστήματα δεν θα πληρωνόμαστε και θα δουλεύουμε σαν τρελοί να φτιάξουμε κάτι, ένα application, εμείς φτιάχναμε ένα κοινωνικό δίκτυο τότε, πριν το Instagram κιόλας. Άρα ήταν κάτι πολύ, πολύ, πολύ αβάσιμο. Ναι. Είπατε ότι έχετε καλή σχέση με τους υπαλλήλους σας. Οπότε, άμα δεν υπήρχε αυτή η σχέση, θα αγαπούσατε τόσο πολύ τη δουλειά σας? Σίγουρα όχι. Δεν θα την αγαπούσα γιατί, όπως είπα, ξυπνάς το πρωί και θες να πας, αλλά και η καλή σχέση χτίζεται. Δηλαδή, δεν είναι πάντα όλα ρόδινα, δεν είναι πάντα όλα τέλεια. Τη δουλεύεις, προσπαθείς. Προσπαθείς να καταλάβεις τι χρειάζονται, πώς θα είναι πιο δημιουργικοί. Και γενικά κάθε άνθρωπος που έρχεται στην Orpheum αφιερώνει κάποιες ώρες, όπως όλοι μας. Και στόχος μας είναι να δούμε πώς ο κόσμος θα βγάλει τη δημιουργικότητά του. Κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ποιες είναι οι αξίες σας? Λοιπόν, γενικά οι αξίες είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, διότι αυτό σε βοηθάει και στην προσωπική σου ζωή και στην οικογενειακή και φυσικά μια επέκταση είναι και η επαγγελματική. Και είναι κάτι που έρχεται καθώς μεγαλώνεις. Δηλαδή, όταν είσαι μικρός, δεν σκέφτεσαι αξίες, λες θέλω να χτίσω μια εταιρεία, θέλω να την κάνω κερδοφόρα, πρέπει να το κάνω στο δυνατόν περισσότερο και θα το κάνω με οποιοδήποτε κόστος. Σιγά σιγά, όσο μεγαλώνει όμως η οικογένεια της Orpheum, γιατί εγώ εκεί έμαθα τα περισσότερα πράγματα, κατάλαβα ότι το σημαντικό ήταν πρώτα απ' όλα οι άνθρωποι. Άρα για μας μια σημαντική αξία είναι ότι πρώτα απ' όλα οι άνθρωποι. Κατά δεύτερον είναι να κάνουμε τη δουλειά μας σωστά και με ηθική. Γιατί εμείς εφόσον λέμε ότι θέλουμε να βοηθήσουμε κιόλας τους δημιουργούς και τους καλλιτέχνες, υπάρχει τρόπος να τους βοηθήσουμε να βγάλουν λίγα περισσότερα, αλλά να τους κλέβουμε, ή πραγματικά να τους βοηθήσουμε να τους δίνουμε αυτό που τους αναλογεί. Άρα για μας είναι και μέσα έτσι, στον πυλώνα μας, δηλαδή ακόμα στο ίδιο το επιχειρηματικό μοντέλο, η αξία. Και γενικά η ηθική είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή να κάνεις το καλό, γιατί όταν τα βλέπεις έτσι τα πράγματα, ότι στις 6 μήνες να βγάλω χρήματα, εκεί μπορεί να πάρεις άλλους τρόπους, αλλά άμα λες θέλω να έχω την εταιρεία μου σε βάθος 20 ετίας, εάν κάνεις κάποια βρωμιά θα έχει φανεί. Άρα, καλά, ωραία, καθαρά πράγματα, γιατί κοιτάζεις το long term. Οπότε σας επηρέασε η εταιρεία για να διαμορφώσετε αυτές τις αρχές? Πάρα πολύ. Προφανώς πάρα πολύ, γιατί όταν έχεις να επιδράσεις με τόσους ανθρώπους, 700 ανθρώπους, πόσα παιδιά έχετε στο σχολείο σας, 100, 150, 200? Όχι, εμείς έχουμε παραπάνω, γιατί είναι από το νηπιαγωγείο μέχρι λύκειο. Πάρα πολλά παιδιά, αλλά και πάλι 700 δεν φτάνετε. Δηλαδή, οπότε σκέψου, για να έχεις 700 ανθρώπους με τους οποίους πρέπει να διαχειριστείς, ναι, μαθαίνεις πάρα πολλά. Είναι κάθε μέρα στη δουλειά ένα σχολείο. Μάλιστα. Οι φόβοι σας για την εταιρεία, ας πούμε, ποιοι είναι? Ας πούμε, ότι μπορεί να γίνει αυτό ή το άλλο.
Έχω νομίζω αναφερθεί πάρα πολύ ήδη στα ρίσκα, στην τρέλα και σε αυτά. Οπότε γενικά μετά από τόσα χρόνια δεν έχω ιδιαίτερου φόβου. Και αύριο να έκλεινε, εντάξει, το προσπαθήσαμε, έφτασε μέχρι εδώ, τέλεια, θα κάνουμε κάτι άλλο στο μέλλον. Άρα δεν θα πω ότι τρέμω κάτι. Γιατί το χειρότερο μπορεί να συμβεί σε μια εταιρεία είναι να κλείσει αυτό. Άρα αυτό το έχουμε ξεπεράσει αυτό. Γιατί τόσες φορές ψυχολογικά που νομίζαμε ότι φτάσαμε σε εκείνο το σημείο, κάποια στιγμή το ξεπερνάς. Είπατε πριν ότι, αν κατάλαβα καλά, ότι η εταιρεία, επειδή την αρχίσετε σε μια μικρή ηλικία σχετικά, ότι δεν είχατε δει κάποια ρίσκο ή κάποια προβλήματα που θα υπήρχαν και επειδή πήρατε αυτά τα ρίσκο, πετύχατε. Ναι, προφανώς γενικά η άγνοια είναι πολύ καλός βοηθός σε αυτά. Κατά πάσα πιθανότητα, αν παίρνεις πολύ μεγάλα ρίσκα χωρίς να τα ξέρεις κιόλας, θα αποτύχεις. Εμείς εδώ ήμασταν τυχεροί και πήγε λίγο καλύτερα. Πού βλέπετε την εταιρεία σας σε 5 χρόνια από τώρα? Ωραία ερώτηση. Ωραία ερώτηση. Κοίτα, πριν 5 χρόνια οριακά βγαίναμε από άλλη μια κοιλάδα θανάτου. Δηλαδή, οριακά πάλι είχαμε κλείσει πριν 5 χρόνια. Άρα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να φανταστώ σε 5 χρόνια που θα είμαστε. Στόχος μας είναι να είμαστε οριακά παντού, δηλαδή να συνεργαζόμαστε με όλες τις εταιρείες της ψυχαγωγίας. Αλλά ψυχαγωγία για μας είναι πλέον οτιδήποτε. Δηλαδή, όπως φυσικά είναι το Netflix και όλα τα ψηφιακά, όπως είναι το σινεμά, είναι και όλες τις ψηφιακές πλατφόρμες. Δηλαδή, το TikTok πραγματικά ψυχαγωγή. Το YouTube πραγματικά ψυχαγωγή. Άρα, εμείς τα θεωρούμε όλα αυτά. Άρα, συνεργασίες και φυσικά να βοηθήσουμε δημιουργούς να το κάνουν επάγγελμα. Τι τζίρο έχει η εταιρεία σας και πόσα από αυτά είναι καθαρό κέρδος? Λοιπόν, το νούμερο CEO δεν με αφήνει να το λέω έτσι δημόσια, Ναι. οπότε δεν θα το πω, αλλά καθαρό κέρδος, επειδή εμείς είμαστε τεχνολογική εταιρεία, λέμε ότι έχουμε 70% κέρδος. Οπότε είναι πάρα πολύ υγιές. Ωραία. Όταν ήσασταν μικρός, ποια ήταν τα σχέδιά σας για το μέλλον, τι θέλετε να γίνετε? Σίγουρα όχι επιχειρηματίας. Πολύ μικρός, εντάξει, προφανώς κάποιος στο δημοτικό ήθελε να γίνει αστροναύτης, ήταν τότε ήταν και της μόδας. Μετά αρχαιολόγος, δηλαδή μέχρι και τέλος γυμνασίου ήμουν απεπισμένος ότι θα γίνω αρχαιολόγος και θα βρω την Ατλαντίδα. Μετά, αφού κατάλαβα ότι μάλλον η κλίση μου είναι πιο μαθηματικά, λέω μαθηματικά. Απλά δυστυχώς έγραψα καλύτερα στις Πανελλήνιες από ό,τι πέθετα, οπότε μου είπαν οι κολλήσεις μου πήγαινε να σπουδάσω στο Πολυτεχνείο. Αλλά βέβαια ξαναγύρισα στα μαθηματικά και αυτό με έχει κερδίσει. Τεχνητή νοημοσύνη, μαθηματικά. Αλλά σίγουρα δεν φανταζόμουν κάτι τέτοιο. Τι σχέδια έχετε για το μέλλον, τι θέλετε να πετύχετε, ο μεγαλύτερος στόχος? Εμείς λύνουμε προβλήματα για τους καλλιτέχνες, για τους δημιουργούς, που αυτοί μπορεί να είναι φυσικά μουσικοί καλλιτέχνες, μπορεί να είναι YouTubers, μπορεί να είναι TikTokers, μπορεί να είναι κάποιος που θέλει να γυρίσει μια ταινία, οτιδήποτε. Άρα, ουσιαστικά, αυτό που θέλουμε εμείς είναι να το κάνουμε επάγγελμα. Δηλαδή, κόσμος που το ονειρεύεται, να μπορεί αυτό να ζει από αυτό. Ήδη έχουμε κάνει πολύ σημαντικά βήματα και ουσιαστικά στόχος είναι στο μέλλον το να είσαι ένας δημιουργικός άνθρωπος, να μπορείς να το κάνεις και επάγγελμα. Δηλαδή, αν ξαναγεννιόταν ο Disney, να μπορούσε να ξαναφτιάξει μια Disney στο YouTube, φαντάζομαι, στο TikTok. Τι συμβουλή θα δίνατε σε έναν νέο που θα ήθελε να δημιουργήσει μια επιχείρηση? Σίγουρα να βρεις κάτι που αγαπάς. Σίγουρα να ξέρεις ότι δεν θα είναι εύκολο. Δεν είναι περίπατος. Δεν είναι... Αν πιάσεις μια δουλειά σε μια οποιαδήποτε επιχείρηση, λογικά θα μπαίνει ο μισθός σου κάθε τέλος του μήνα. Αν φτιάξεις κάτι δικό σου, δεν θα μπαίνει ο μισθός σου τέλος του μήνα. Θα περάσει πολύς χρόνος, αλλά σίγουρα το ταξίδι είναι πολύ έτσι, rewarding, δηλαδή σου αποφέρει πολύ ικανοποίηση. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Όταν ήσασταν μικρός, παιδί δηλαδή, τα όνειρά σας είχαν σχέση να φτιάξω μια εταιρεία στην οποία θα βοηθάω Τους μουσικούς. τους μουσικούς ή είχατε άλλα, ας πούμε, όπως τα περισσότερα παιδιά, θα γίνω προσβέστης, θα γίνω αστυνομικός και τέτοια πράγματα? Σίγουρα δεν έχει καμία σχέση. Δηλαδή, καμία σχέση. Όπως είπα και πριν, το δικό μου όραμα ήταν να γίνω αρχαιολόγος.
και μετά μαθηματικός. Αυτό ήθελα. Α, Εντάξει, το μαθηματικός πήγα λίγο πιο κοντά. Στο αρχαιολόγος απέχω πάρα πολύ, δεν ξέρω στο μέλλον. Πώς η τεχνολογία θα επηρεάσει την εκπαίδευση και την επιχειρηματικότητα? Λοιπόν, όταν εγώ πήγαινα σχολείο, οι υπολογιστές ήταν πάρα πολύ basic. καλά και τώρα είναι. Καλύτερα από ό,τι ήμασταν Ναι. εμείς. Και τώρα έχω δει πάρα πολλά σχολεία που έχουν και μαθήματα ρομποτικής. Για ένα φεγγάρι έκανα και εγώ κάτι μαθήματα ρομποτικής σε ένα σχολείο. Οπότε έχω δει πώς έχει εξελιχθεί και τώρα αυτό που βλέπω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά σχολεία ήδη στην Αθήνα, δεν ξέρω τώρα και στην υπόλοιπη Ελλάδα, που φοράνε VR headset, Headset, ναι. όπως είναι τα Oculus, όπως είναι του PlayStation που βγήκαν τώρα. Άρα έχει κάνει πολλά βήματα η Είναι εκπαίδευση. αυτό, δεν κατάλαβα. Φοράς γυαλιά εικονικής πραγματικότητας. Το VR δεν το ξέρει. Virtual Οπότε reality. ήδη πολλά σχολεία έχουν τέτοια. Κατά συνέπεια, η εκπαίδευση σίγουρα εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα και βλέπω τρομερές εφαρμογές για να μαθαίνεις πιο εύκολα. Δηλαδή, θες να κάνεις ιστορία, ας πούμε, αντί να σου λένε οι Περσικοί πόλεμοι, ζεις τους Περσικούς πολέμους. Μπορείς να φορέσεις την πανοπλία σου και να πας να πολεμήσεις. Σου μένει, σου γίνεται βίωμα. Άρα αρχίζω και βλέπω πολύ ωραίες εφαρμογές πάνω στην εκπαίδευση. Επίσης και συνεργασία. Συνέχεια βελτιώνεται. Δηλαδή, έχουμε τώρα τρομερές εξελίξεις που βγήκε μια φοβερή τεχνητή νοημοσύνη που ό,τι και να τη ρωτήσει σχεδόν σου απαντάει. Όλες οι σχολικές σας εργασίες γίνονται σε δευτερόλεπτο. Απλά τα κάνει μόνο στα αγγλικά ακόμα. Μόλις βγήκε στα ελληνικά, τελειώσατε. Αντίστοιχα στη μουσική, στην τέχνη. Δηλαδή, έχω στο γραφείο μου κρεμασμένο ένα πίνακα που μου έκαναν τώρα που τον έφτιαξε μια τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή, ένα μαθηματικό μοντέλο πήγε και έφτιαξε ένα πίνακα. Αντίστοιχα, τώρα υπάρχει τεράστια συζήτηση στη μουσική. Άρα, η μουσική στο μέλλον θα παράγουν μουσική ή ο Eminem έχει παράξει όλους τους στίχους που έχει παράξει και από εδώ και πέρα θα ακούμε Eminem για πάντα με τη φωνή του Eminem. Δεν το λέω για πλάκα. Όντως βγάζουν τώρα νέα τραγούδια με τη φωνή του Eminem που τα φτιάχνουν οι υπολογιστές. Άρα όλα αυτά εξελίσσονται. Αυτό που πρέπει να μην ξεχνάμε είναι ότι εμείς οι άνθρωποι τι έχουμε μοναδικό, τη δημιουργικότητα. Αυτό μόνο να καλλιεργούμε και όλα τα άλλα είναι εργαλεία. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη, τα φοβερά εργαλεία που μας δίνουν κτλ. Τεχνολογία, σούπερ. Αρκεί να είμαστε εμείς δημιουργικοί για να τα χρησιμοποιούμε, αλλιώς θα μας ξεπεράσει. Φανταστικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ ωραία. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Να το πούμε γι' αυτό. Μάθαμε αρκετά. Μάθαμε Ναι, αρκετά πράγματα. τέλεια. Μάθατε βασικά ότι άλλα σχολεία έχουν VR και εσείς δεν έχετε. Ναι, Ναι, αυτό. Δηλαδή.